Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου τα Ρωμανία 34. Είμαι η Βαλέρια. Τι κάνετε παιδιά, πώς είστε, πώς περνάτε? Σήμερα θα κάνω μια γενική πρόβλεψη για εσένα και για τον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει. Τι θα γίνει με τη σχέση αυτή, αν έχει μπλοκαρίσματα, τι συμβαίνει. Και πριν ξεκινήσω να διαβάζω τις κάρτες αυτές, μην ξεχνάτε να πατήσετε like, να κάνετε εγγραφή σε αυτό το κανάλι και να πατήσετε καμπανάκι να σας έρχονται τα βίντεο πιο γρήγορα. Για προσωπική πρόβλεψη μπορείτε να με βρείτε στο email μου ή στο TikTok. Έχω αφήσει τον τρόπο επικοινωνίας με μένα. Στο κάθε βίντεο από κάτω έχετε γραμμένη και το email και το TikTok, παιδιά. Θα κάνω την πρόβλεψη αυτή. Κρατάτε πάντα αυτό που σας ενδιαφέρει. Οι προβλέψεις που κάνω στο YouTube είναι γενικές, παιδιά. Πάντα σας λέω, κρατάτε αυτό που σας ενδιαφέρει. Τι λένε οι κάρτες, όλες οι κάρτες αυτές εδώ? Βλέπω εδώ τον βασιλιάς Ράβδων και την βασίλισσα Ράβδων. Γιατί εσύ και ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει. Βλέπω είστε οι δύο ισχυρές προσωπικότητες. Έχετε μία έντονη έλξη. Έχετε πάθος, έχετε χημεία. Βλέπω ισότητα. Εδώ, κανείς δεν είναι, πώς θα το πω, κανένας δεν είναι κάτω από τον άλλο. Η σχέση, η σύνδεση που βασίζεται σε φωτιά, έμπνευση, έχει κεντράσει. Εγώ βλέπω εδώ, αν είσαι εσύ ο άντρας, βλέπω έχετε αυτοπεποίθηση και αρχηγός. Ξέρετε τι θέλετε, δεν θέλετε να έχετε τον έλεγχο. Όχι, ξέρετε τι θέλετε και θέλετε να έχετε και τον έλεγχο. Είστε παθιασμένος, δυναμικός, πολλές φορές και πεισματάρης. Αν εσύ είσαι βασίλισσα Ράβδων, βλέπω που είστε μια γυναίκα ανεξάρτητη, μαγνητική, ξέρει την αξία της, δεν παρακαλά. Έχει φωτιά, εδώ έχει θάρρος και προσωπική δύναμη. Εδώ βλέπω δύο φωτιές μαζί, μπορούν να δημιουργήσουν είτε φλόγα αγάπης, είτε που λέω εγώ πυρκαγιά. Το κλειδί είναι η ισορροπία πάντα. Εδώ βλέπω ότι έχετε με τις δύο κούπες, εδώ βλέπω ότι έχετε μια αληθινή σύνδεση, μια αμοιβαία έλξη, αυτό το συναίσθημα ότι με νιώθει, σε νιώθω, δεν είναι μονόπλευρο. Εδώ βλέπω με τον διάβολο, πάθος, βλέπω μια σωματική έλξη, βλέπω εξάρτηση εδώ. Υπάρχει ένα δέσιμο που δύσκολα κόβεται, αλλά και φόβος απώλειας ελέγχου. Μπορεί να δείχνει η σχέση που τραβάει εδώ σαν μαγνήτης, ακόμα και αν πονά, ναι. Με 9 πεντάκτηνα εδώ βλέπω ανεξαρτησία, αυταρκία εδώ, κάποιος που πολύ, εδώ εσύ σαν γυναίκα που λες μπορώ και μόνη μου, ξέρω την αξία μου. Γιατί εδώ εσύ βάζεις τα όρια σε αυτή τη σχέση. Με τα 7 εδώ ράβδι βλέπω άμυνα να πω, αντίσταση. Κάποιος κρατά θέση, δεν υποχωρεί εύκολα. Υπάρχει ανάγκη να προστατεύετε τον εαυτό σας. Βλέπω εδώ στη σχέση αυτή έχετε μπλοκάρισμα. Βλέπω ότι έχετε αναποφασιστικότητα. Βλέπω καρδιά και μυαλό που δεν συμφωνούν. Παράδειγμα, σε θέλω αλλά φοβάμαι. Δεν ξέρω τι κάνω. Είναι και αυτό.
Βλέπω ότι υπάρχει στη σχέση αυτή, εάν είναι για εσάς, υπάρχει μια πραγματικό συναίσθημα, υπάρχει ισχυρός δέσιμος εδώ πάθος. Μπαίνουν όρια εδώ και απόσταση. Βλέπω άμυνα, βλέπω πείσμα, βλέπω και σιωπή εδώ και παγωνιά εδώ στη σχέση σε κάποιους από εσάς. Τι λένε οι κάρτες αυτές σαν μήνυμα, σαν συμβουλή να πω? Μη πιέζετε, γιατί όταν πέσει αυτό το άμυνα και ξεκαθαρίζει το δίλημμα, τότε μόνο μπορεί να κινηθείς ξανά, μπορεί τότε να κινηθεί ξανά η ενέργεια. Γιατί, να το πω έτσι απλά, αυτή η σχέση δεν είναι επιφανειακή που έχετε. Οι κάρτες δείχνουν ότι πρόκειται για ένα δεσμό που αγγίζει συναισθήματα, που αγγίζει το σώμα, τη ψυχή, αλλά ταυτόχρονα δοκιμάζει και τα όρια σας. Γιατί σας είπα και με τις δύο κούπες, εδώ στην καρδιά της κατάστασης, τι βλέπω εδώ? Ότι υπάρχει αμοιβαίο συναίσθημα, υπάρχει αναγνώριση, υπάρχει εδώ καθρέτισμα, υπάρχει μια αίσθηση ότι είμαστε ήδη. Αυτή η σχέση ξεκίνησε ή υπάρχει, ή ίσως και υπάρχει ακόμα, γιατί οι δύο ψυχές αναγνωρίζανε η μία την άλλη. Εδώ με την χαρτί εδώ του διαβόλου αποκαλύπτεται η ένταση. Υπάρχει στη σχέση σας ένα δυνατό, σχεδόν ανεξέλεκτο εδώ πάθος, σωματική έλξη μαγνητισμού, δυσκολία αποδέσμευσης. Ναι, υπάρχει, βλέπω ότι υπάρχει και εξάρτηση, ο ένας εξαρτήσεται από τον άλλον, βλέπω εδώ. Είναι και ένα δεσμός που τραβάει, ακόμα και αν πονάτε σε αυτή τη σχέση, πάντα είναι αυτό ο δεσμός που σας τραβάει. Με τα 9 πεντάκτηνα λέτε ότι σαν γυναίκα, εγώ ξέρω ποια είμαι, ξέρω ότι τα βάζω πέρα, γιατί μπορώ. Γιατί εδώ εσείς σαν γυναίκα, αν είστε γυναίκα, βέβαια βάζετε όρια, απόσταση, ανάγκη για αυτό το σεβασμό. Η αγάπη εδώ υπάρχει, αλλά όχι πια με κόστος. Όχι πια με κόστος, να πω. Εδώ με τα 7 ράβδι, τι βλέπω εδώ? Βλέπω ότι κρατάτε, δεν υποχωρείτε, είτε ίσως εσύ αν είσαι άντρας, δεν ανοίγεστε, προστατεύετε τον εαυτό σας. Λες εδώ ότι σε θέλω αλλά δεν θέλω να ξαναπονέσω. Διοξύφη που υπάρχει, πώς να σου το πω, και η αγάπη και το μυαλό και η καρδία, να πω, και το μυαλό συγκρούνται εδώ. Συγκρούνται και υπάρχει φόβος επιλογής, κανείς δεν θέλει να κάνει το πρώτο βήμα. Γι' αυτό βλέπω εδώ για κάποιους εδώ μπορεί να έχουν σιωπή ή πάγωμα στις σχέσεις. Αυτή η σχέση που έχετε δεν τελειώνει εύκολα, αλλά δεν προχωρά αν δεν αλλάζει. Αν μείνει στο πάθος γίνεται εξάρτηση. Αν μπουν χώρια χωρίς ειλικρίνεια γίνεται απόσταση. Αν υπάρξει αλήθεια και ισορροπία μπορεί να μεταμορφωθεί. Δεν βλέπω εδώ να υπάρχει άμεση λύση. Πρώτα έρχεται εσωτερική απόφαση. Όταν κάποιος επιλέξει χωρίς φόβο, τότε αλλάζει η ροή. Άρα, να σας πω τώρα σαν περίληψη, ότι υπάρχει μία σχέση πολύ, ο ένας εξαρτείται από τον άλλον.
υπάρχει όλο αυτό και αγάπη και πάθος και ιντρίγες και πάγωμα και όλα. Σε ποιο ζώδιο ανήκουν? Αυτό το διάβασμα εγώ βλέπω ότι ανήκει στο ζώδιο του Φωτία, Κρυό, Λεόν, Τοξότη, Αέρα, Ζυγός, και το κάρμα εδώ είναι εγώ καιρός. Γι' αυτό βλέπω δηλαδή ένας Λεόν Κρυός με έντονη επιρροή του Ζυγού και καρμικού δέσιμου που είναι το εγώκερο. Δηλαδή, αυτό λέω ότι είναι πολύ, είναι καρμικό. Αυτά, αγάπες μου. Εάν σας ανήκει αυτό το διάβασμα, να μου γράψετε κάτω στα σχόλια, θα χαρώ πολύ. Και μην ξεχνάτε, σας παρακαλώ, να πατήσετε like, γιατί βοηθάω και αυτό το κανάλι να μεγαλώσει. Εγώ σας εύχομαι τα καλύτερα και να μου προσέχετε εκεί έξω. Θα τα πούμε μια άλλη φορά με ένα άλλο βίντεο. Bye!